Πριν ξεκινήσεις αυτή την ιερή προσευχή, αφιέρωσε λίγα δευτερόλεπτα και γράψε αμήν στα σχόλια. Αυτό δεν είναι απλώς μια λέξη. Είναι μια πράξη πίστης. Μαρτύρησε με την καρδιά σου ότι εμπιστεύεσαι τον Θεό και ζητάς την προστασία του Αγίου Παϊσίου στο σπίτι σου. Γράψε αμήν και ξεκινάμε μαζί την προσευχή. Άγιε Παΐσιε, φύλακας της ειρήνης και της σιωπής, στέκομαι πάνω από Σότομη. Η νύχτα απλώνεται πάνω από τη γλήνη κι όπως οι ουρανοί δροσίζουν τη γη, έτσι και θέλω σου οι προσευχές σου. Εσύ που έζησες στο Άγιον Όρος με αγρικμία και δάκρυα, που μιλούσες με τη γλώσσα της καρδιάς, δίδαξέ με, γιατί εκείνες τη γλώσσα της ειρήνης που θέλω να μάθω και τη θύλισες. Άγγιξε, Άγιε, την καρδιά μου απόψε, γιατί πολλές φορές ακολουθεί την ταραχή του κόσμου και ξεχνά την ειρήνη του ουρανού. Διώξε κάθε σκέψη ματαιότητας, κάθε φόβο για το αύριο. Δίδαξέ με να εμπιστεύομαι τον Κύριο, ακόμη και μέσα στη σκοτεινότερη νύχτα. Κάνε, Άγιε του Θεού, να γεμίσει το σπίτι μου με προσευχή, όχι με λόγια δυνατά, αλλά με λόγια ταπεινά, γεμάτα δάκρυα και μετάνοια, να γίνει κάθε τείχος δοξολογία, κάθε γωνιά φως αόρατο, να περπατούν οι άγγελοι μέσα στο δωμάτιό μου και να φυλάνε τον ύπνο μου από κάθε επίθεση του εχθρού. Αν υπάρχουν αντικείμενα στο σπίτι μου που δεν ευλογούνται, αν υπάρχουν λέξεις, πράξεις ή μνήμες που έφεραν βάρος πνευματικό, σου ζητώ, Άγιε Παΐσιε, να με καθοδηγήσεις ώστε να τα απομακρύνω με διάκριση. Μη με αφήσεις να αγνοώ τα πνευματικά σημεία, μη με αφήσεις να κοιμάμαι με καρδιά φορτωμένη. Κάνε τα χέρια μου σταυρό πριν κλείσω τα μάτια μου, κάνε τα δάκρυά μου προσευχή. Ας είναι αυτή η νύχτα, νύχτα λύτρωσης, όχι μόνο για μένα, αλλά και για όσους αγαπώ και για εκείνους που ζουν στο σκοτάδι χωρίς να γνωρίζουν το φως. Άγιε Παΐσιε, ευλόγησε και τον εχθρό μου, εκείνον που με πλήγωσε, που με καταδίκασε ή με ξέχασε. Δώσε μου δύναμη να συγχωρώ, γιατί μόνο η συγχώρεση φέρνει την αληθινή ειρήνη στο σπίτι και στην ψυχή. Κύριε Ιησού Χριστέ, Ιε του Θεού του ζώντος, καθώς η μέρα φτάνει στο τέλος της και η νύχτα τυλίγει τον κόσμο με σιγή, έρχομαι ενώπιόν σου με ταπεινή καρδιά και ψυχή κουρασμένη. Σε ευχαριστώ για κάθε αναπνοή, για κάθε στιγμή που μου επέτρεψες να ζήσω σήμερα, για τα καλά και τα δύσκολα, για τα δάκρυα και τα χαμόγελα, γιατί όλα με οδηγούν πλησιέστερα στη φάρη σου. Παναγία Μητέρα του Φωτός, κάλυψε με κάτω από το ιερό σου μαφόριο. Γίνε για μένα καταφύγιο στη νύχτα, σκέπη απέναντι σε κάθε φόβο και κάθε διαβολική παγίδα. Πάρε από την καρδιά μου το άγχος, την ταραχή, την αμφιβολία. Γέμισέ με ειρήνη ουράνια και ελπίδα φωτεινή. Άγιε Παΐσιε, σε επικαλούμε με πίστη απόψε. Εσύ που έζησες σαν άγγελος στη γη, που κοιμήθηκες μέσα στην προσευχή και την ταπείνωση, σου ζητώ να επισκεφθείς το σπίτι μου με τη σιωπηλή σου παρουσία. Διώξε κάθε κακό πνεύμα που πλησιάζει με σκοπό να φέρει διχονία, κάθε σκοτεινή σκέψη που γεννιέται μέσα στη νύχτα. Περιφρούρισε το κατόφλι του σπιτιού μου και κάνε τους τοίχους του τόπου αγιασμένο. Πέρασε από όλα τα δωμάτια με την ευχή σου. Άγγιξε με το σταυρό σου τα παράθυρα, τις πόρτες, το προσκεφάλι μου. Κάθε ήχος που προκαλεί τρόμο, κάθε όνειρο που φέρνει ανησυχία, ας χαθεί στο όνομα του Κυρίου. Άγιε Παΐσιε, δίδαξέ με να προσεύχομαι και να εμπιστεύομαι. Ακόμη και όταν όλα σκοτεινιάζουν, να θυμάμαι πως ο Χριστός είναι φως που δεν σβήνει. Ακόμη και όταν η ψυχή μου σιωπά, ο ουρανός ακούει και εργάζεται. Και αν έκανα λάθη σήμερα, αν είπα λόγια που πλήγωσαν ή σκέπτηκα με κακία, σε παρακαλώ, Άγιε του Θεού, μεσίτευε για μένα. Ζήτα έλεος από τον Κύριο και συγχώρεση για την ψυχή μου. Άγιε Παΐσιε, φως ταπεινό και γλυκό της Εκκλησίας μας, εσύ που έκλαιγες με τους πονεμένους και προσευχόσουν για όλον τον κόσμο, σου φέρνω απόψε την οικογένειά μου. Προστάτεψέ τους, Άγιε, έναν με το όνομά τους. Γνώριζε τις καρδιές τους, τις ανάγκες τους, τους πόνους τους
και πες τους με τρόπο μυστικό και παρηγορητικό πως δεν είναι μόνοι. Ας μην περάσει κανένας καυγάς στην πόρτα του σπιτιού μου, καμία κατάρα, καμία κακία. Κάνε την αυλή μας τόπο ειρήνης. Ας μην ακουστεί λόγος βαρύς μέσα στους στίχους μας. Μόνο ψήφιροι προσευχής, ψαλμοδίες σιωπηλές και σιωπές που μιλούν με τον Θεό. Άγιε Παΐσιε, φύλαξε τα παιδιά, τα μικρά και τα μεγάλα, εκείνα που είναι μακριά ή κοντά. Φύλαξε το μυαλό τους από τη σύγχυση του κόσμου. Μην αφήσεις τον διάβολο να κρύψει παγίδες στο δρόμο τους. Φωτιζέ τους όταν κοιμούνται και όταν αγρυπνούν. Στείλε τους ανθρώπους του Θεού στον δρόμο τους. Σε αυτό το σπίτι, Κύριε, ας κατοικήσει η συγχώρεση. Ας μην περάσει η νύχτα με πικρία. Ας κοιμηθούμε όλοι χωρίς βάρος, χωρίς κακία, χωρίς παράπονο. Ας κοιμηθούμε με καρδιά καθαρή, σαν να είναι η τελευταία μας νύχτα στη γη και η πρώτη μας στον ουρανό. Προστάτεψε, Άγιε Παΐσιε, και τις σκέψεις μας, γιατί πολλές φορές δεν μας πολεμούν οι άνθρωποι, αλλά οι ίδιες μας οι σκέψεις, οι εσωτερικές φωνές που μιλούν ψέματα και σπέρνουν φόβο. Ας γίνει η καρδιά μου χώμα ταπεινό όπου θα ριζώσει η ειρήνη του Χριστού. Και αν μέσα σε αυτό το σπίτι υπόθηκαν λόγια βαριά, αν υπήρξαν μέρες σιωπής γεμάτες απόσταση, αν κάποιο δωμάτιο μύρισε θυμό και πίκρα, σου ζητώ, Άγιε Παΐσιε, να το αγιάσεις απόψε. Άγγιξέ το με την προσευχή σου και φέρε αποκατάσταση. Άγιε Παΐσιε, αυτή τη νύχτα τα πάντα γίνονται πιο ήσυχα, αλλά και οι λογισμοί δυναμώνουν. Και εκεί, μέσα στη σιγή, η ψυχή ακούει τις ενοχές της, θυμάται τα λάθη της και φοβάται. Μη μ' αφήσεις μόνο, Άγιε του Θεού. Στάσου δίπλα μου, όπως στεκόσουν δίπλα στους πονεμένους στο καλύβι σου. Πες μου, μέσα στη νύχτα, λόγια που γιατρεύουν. Μιλήσε μου με την ησυχία που είχες όταν μιλούσες με τον Χριστό. Δώσε μου έναν ψίθυρο ελπίδας και φώτισε το σκοτάδι μέσα μου, γιατί πολλές φορές δεν με πληγώνουν οι άλλοι, αλλά οι σκέψεις μου, τα λάθη μου, οι μνήμες μου. Φέρε ειρήνη, Άγιε, σε εκείνα που δεν μπορώ να αλλάξω. Φέρε δύναμη για όσα πρέπει να διορθώσω. Και δώσε μου αγάπη, εκείνη που υπομένει, που δεν κρατά κακία, που συγχωρεί ακόμη και όταν δεν έχει ακουστεί το συγγνώμη. Άγιε Παΐσιε, σε παρακαλώ, προστάτευσε τους γείτονές μου, τους περαστικούς, όσους κοιμούνται στον δρόμο, όσους πεινούν, όσους απόψε κλαίνε μόνοι τους χωρίς να έχουν κανέναν. Ας φτάσει η προσευχή μου μέσω της δικής σου ευχής σε κάθε ψυχή που ποθεί παρηγοριά. Και τώρα, καθώς το σώμα μου αρχίζει να βαραίνει από την κούραση, δώσε μου, Κύριε, ύπνο ιερό, όχι απλώς ξεκούραση, αλλά ανάπαυση ψυχής. Να κοιμηθώ με ελπίδα και όταν ανοίξω τα μάτια μου το πρωί, να είναι σαν να ξύπνησα σε νέο φως, σε καινούρια ευκαιρία για μετάνοια και αγάπη. Άγιε Παΐσιε, φύλαξε τα όνειρά μου από εφιάλτες και σύγχυση. Μην αφήσεις κανένα σκοτεινό πνεύμα να πλησιάσει. Κλείσε τα παράθυρα της ψυχής μου με το σημείο του Τιμίου Σταυρού. Ας αναπαυθεί η καρδιά μου κάτω από την ευχή σου. Και πάνω απ' όλα, διδάξέ με να λέω κάθε βράδυ: «Κύριε, γεννηθήτω το θέλημά σου, όχι το δικό μου, το δικό σου». Γιατί μόνο το δικό σου θέλημα φέρνει ειρήνη και σωτηρία. Άγιε Παΐσιε, φίλε των ταπεινών και προστάτη των πονεμένων, απόψε δεν σου φέρνω μεγάλες λέξεις, ούτε προσποιητή ευσέβεια. Σου φέρνω την καρδιά μου όπως είναι, κουρασμένη, φορτωμένη, μα ειλικρινής. Μέσα στο σκοτάδι όλα φαίνονται πιο βαριά, οι φόβοι, τα λάθη, οι απογοητεύσεις. Αλλά ξέρω πως εκεί, στα κρυφά δάκρυα, γεννιούνται οι βαθύτερες προσευχές. Γι' αυτό δεν φοβάμαι, γιατί και τα δάκρυα είναι μορφή προσευχής και εσύ τα καταλαβαίνεις καλύτερα από όλους. Άγιε Παΐσιε, άκου την ψυχή μου όταν σιωπά, άκου την όταν δεν έχει πια λόγια, μόνο στεναγμούς. Εσύ που παρηγορούσες με μια λέξη, παρηγόρησέ με την παρουσία σου. Φέρε το φως του Χριστού μέσα στο σκοτάδι του μυαλού μου. Μην αφήσεις το κακό να βρει ρογμές μέσα στο σπίτι μου, ούτε με φωνές, ούτε με σκέψεις, ούτε με απελπισία. Κάνε τους τοίχους να γίνουν τείχος προσευχής. Κάνε τις πόρτες να φρουρούνται από αγγέλους. Κάνε το πάτωμα που πατάμε να είναι άγιο έδαφος, γιατί πάνω του ελπίζουμε, πονούμε και ζητούμε έλεος.
Άγιε Παΐσιε, αν απόψε κάποιος στο σπίτι μου έχει θλίψει, αν κάποιος κλαίει μόνος του χωρίς να το ξέρουμε, πήγαινε κοντά του. Μίλα του όπως μιλούσε σε εκείνους που επισκέπτονταν την καλύβα σου, με λόγια ήρεμα, γεμάτα φως, με τη σιωπή σου που ήταν πιο δυνατή από κάθε διδασκαλία. Δείξε μου, Άγιε, πώς να ζω χωρίς να κατακρίνω, πώς να αγαπώ χωρίς όρους, πώς να βλέπω τον Χριστό ακόμη και μέσα από τις πληγές μου. Και όταν έρχεται η ώρα να κοιμηθώ, θαραλέα να λέω, «Σε σένα, Κύριε, παραδίδω το πνεύμα μου». Αυτή η νύχτα, Άγιε, ας είναι ευλογημένη, όχι γιατί θα κοιμηθώ χωρίς προβλήματα, αλλά γιατί την εμπιστεύτηκα στον Θεό. Ας γίνει κάθε νύχτα μια μικρή πεντηκοστή στην καρδιά μου. Άγιε Παΐσιε, τώρα που όλα ησυχάζουν και οι φωνές σβήνουν και ο κόσμος κοιμάται ή προσποιείται πως κοιμάται, η ψυχή μένει γυμνή μπροστά στον Θεό. Δεν υπάρχουν μάσκες, ούτε ρόλοι, ούτε δικαιολογίες στη νύχτα, μόνο αλήθεια. Και εσύ, Άγιε, την αλήθεια αγαπούσες βαθιά. Γι' αυτό σε επικαλούμε. Εσύ που δεν κοίταζες στο εξωτερικό, αλλά διέκρινες τους πόνους του εσωτερικού ανθρώπου. Έλα και κοίταξε την καρδιά μου απόψε. Μίλησέ μου εσωτερικά, χωρίς θόρυβο, χωρίς εντυπωσιασμούς, μόνο με ειρήνη. Σε αυτό το σπίτι, Άγιε, κατοικούν και σιωπές. Σιωπές από παλιά τραύματα, παλιούς καυγάδες, λέξεις που δεν υπόθηκαν, συγνώμες που δεν δόθηκαν. Εσύ που ήσουν φίλος της συγχώρεσης, κάνε αυτή τη νύχτα γέφυρα μεταξύ των καρδιών. Ας είναι η προσευχή μας σπόρος συμφιλίωσης. Αν κάποιος από τους δικούς μου δεν προσεύχεται πια, αν η καρδιά του πάγωσε ή η πίστη του έσβησε, θυμήσου τον στη δική σου προσευχή. Εσύ που προσευχώσουν για όλο τον κόσμο, μην τον ξεχάσεις. Χτύπα απαλά την πόρτα της ψυχής του και πες του ότι ο Χριστός ακόμα περιμένει. Φώτισε, Άγιε Παΐσιε, τα παιδιά που δεν γνωρίζουν πού να πάνε, τους νέους που δεν ξέρουν ποιον να εμπιστευθούν, τους ανθρώπους που παραδόθηκαν στη νύχτα χωρίς ελπίδα. Ας γίνεις για αυτούς φανάρι μικρό, να τους δείξει το μονοπάτι πίσω στο φως του Θεού. Και για μένα, Άγιε, σου ζητώ απλά πράγματα. Να μάθω να αγαπώ χωρίς ιδιοτέλεια. Να ζητώ συγγνώμη χωρίς υπερηφάνεια. Να σιωπώ όταν η σιωπή είναι πιο ιερή από τον λόγο. Να βλέπω τον άλλον με συμπόνια και όχι με καχυποψία. Και όταν με κυκλώνει το σκοτάδι, μην μου δώσεις άμεσα απαντήσεις. Δώσε μου πίστη να περιμένω. Γιατί ξέρω πως όλα τα πράγματα, ακόμη και οι πληγές, μπορούν να γίνουν πηγές χάριτος όταν παραδοθούν στο θέλημα του Θεού. Άγιε Παΐσιε, καθώς οι ώρες της νύχτας προχωρούν και το σώμα ζητά ξεκούραση, η ψυχή δεν πάβει να αγρυπνεί. Μέσα στο μυστήριο της σιγής σου προσφέρω ό,τι δεν κατάφερα να πω δυνατά μέσα στη μέρα. Ό,τι κρατήθηκε μέσα μου από φόβο, ντροπή ή αδυναμία, ας ανέβει τώρα σαν θυμίαμα ταπεινό μπροστά στον Θεό. Εσύ, Άγιε, που δεχόσουν τους ανθρώπους με κάθε τους βάρος, δέξω απόψε και μένα όπως είμαι, με τις πληγές μου, τις ελλείψεις, αλλά και την ελπίδα μου. Αν έπεσα πολλές φορές σήμερα, δώσε μου το θάρρος να σηκωθώ. Αν δεν προσευχήθηκα όπως θα έπρεπε, κάνε αυτήν την ώρα της νύχτας να γίνει για μένα ώρα προσευχής ειλικρινούς και αληθινής. Φύλαξε, Άγιε, το σπίτι μου από τις δυνάμεις του σκότους. Μην επιτρέψεις την είσοδο κανενός πνεύματος που δεν φέρει ειρήνη. Αγίασε τους τοίχους με τον σταυρό σου. Άπλωσε την ευχή σου σαν σκέπη επάνω από κάθε πόρτα και παράθυρο. Ας γίνει αυτό το σπίτι τόπος όπου οι άγγελοι αναπαύονται και το κακό δεν αντέχει να σταθεί. Άκουσε την προσευχή όλων όσοι κοιμούνται εδώ. Ακόμη κι αν δεν την ψιφυρίσουν με τα χείλη, ο Θεός ακούει την καρδιά. Και εσύ, Άγιε Παΐσιε, γνωρίζεις πώς να μεταφέρεις την ψιφυριστή αγωνία στα πόδια του Χριστού. Είτε αυτή η νύχτα είναι γεμάτη ειρήνη, είτε γεμάτη πάλι, αποδέχομαι την κάθε στιγμή ως ευκαιρία αγιασμού. Και σου ζητώ, Άγιε τε Θεού, να μείνεις κοντά μου ώσπου να ξημερώσει. Όχι γιατί το αξίζω, αλλά γιατί η αγάπη του Χριστού δεν πάβει ποτέ να αγκαλιάζει ακόμη και τον πιο αδύναμο. Κάνε την καρδιά μου κατοικία για τον Κύριο. Και αν ακόμη δεν είναι άξια, καθάρισέ την με τις προσευχές σου.
Ας κοιμηθώ μέσα στο φως της ευλογίας και ας ξυπνήσω με την καρδιά στραμμένη προς τον ουρανό. Άγιε Παΐσιε, τελευταίες στιγμές της νύχτας, και η καρδιά μου νιώθει πιο ήσυχη. Όχι γιατί λύθηκαν όλα, αλλά γιατί μέσα στην προσευχή βρήκα ανάπαυση. Ό,τι δεν κατάφερα να πω με λόγια, το λέει ο στεναγμός μου. Ό,τι δεν έκανα σήμερα, το παραδίδω στο έλεος του Θεού. Και εσύ, Άγιε του Θεού, γίνε ο μεσίτης μου για όσα δεν πρόλαβα να μετανοήσω. Σε ευχαριστώ που στάθηκες δίπλα μου απόψε, που άκουσες τις ανησυχίες μου, τα παράπονά μου, τα δάκρυά μου, που κράτησες μακριά κάθε αόρατο κακό και άγγιξες κάθε γωνιά του σπιτιού μου με την ευχή σου. Κάνε αυτή τη νύχτα ένα μικρό θαύμα, να ξυπνήσω αύριο με καρδιά καινούρια, όχι γεμάτη βάρη, αλλά γεμάτη φως. Να ξυπνήσω και να έχω θάρρος να ξαναρχίσω, να χαμογελάσω στο φως της ημέρας, όχι επειδή όλα είναι εύκολα, αλλά επειδή έχω τον Χριστό μέσα μου. Άγιε Παΐσιε, αγίασέ με την προσευχή σου. Και όχι μόνο εμένα, αλλά κάθε άνθρωπο που απόψε γονάτισε, που σήκωσε τα μάτια στον ουρανό και είπε «Κύριε, βοήθησέ με». Μην ξεχάσεις κανέναν, ούτε τον αδύναμο, ούτε τον απογοητευμένο, ούτε εκείνον που δεν ξέρει πώς να προσευχηθεί. Πες τους πως ο Θεός τους αγαπά. Πες τους πως το σκοτάδι είναι προσωρινό και πως το φως έρχεται πάντα σε όσους περιμένουν με πίστη. Και τώρα, καθώς σιγά σιγά τα βλέφαρά μου κλείνουν, λέω το τελευταίο μου λόγο. Δόξα το Θεό πάντων ένεκεν. Για όλα, για τα όμορφα και τα δύσκολα, για το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον. Άγιε Παΐσιε, σε ευχαριστώ. Καληνύχτα και σε σένα, Κύριε, παραδίδω την ψυχή μου. Αμήν.